Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, το παιδί του Πατριάρχου Αβραάμ, συμπορευτής εν τη Μεσοποταμία, στελωμένων νυμφεύσαστε, του Κυρίου αυτής άκ Ρεβέκα, και διαμεσητείας ιδρεύσεως αραβωνήσαστε. Η δούλη του Θεού ζωή, στέφεται των δούλων του Θεού Δημήτριον, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στέφεται η δούλη του Θεού ζωή, των δούλων του Θεού Δημήτριον, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Νόσες γενεγάστρι και ευεργενιών των Εμμανουήλ, Θεότρε και άνθρωπον, Ανατολή, όνομα αυτόν, ον μεγαλύνοντες την Παρθένον μακαρίζομεν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς.